Λοιπόν, εγώ πιστεύω, κατά βάση, θεωρώ ότι εκτός εξαιρέσεων φυσικά, πιστεύω ότι όλες μας, σχεδόν όλες μας τουλάχιστον, δεν φεύγουμε ποτέ από το σπίτι μας για όποια περίσταση και αν ετοιμαζόμαστε, χωρίς να πάρουμε την τσάντα μας. Εμένα μου έχει συμβεί ελάχιστες φορές μέχρι τώρα, γιατί θεωρώ την τσάντα προέκταση στην ουσία του εαυτού μου και του χεριού μου. Και όσες φορές μου έχει τύχει να την ξεχάσω την τσάντα, μπορεί να έχω βγει έξω από την πόρτα, να έχω κλειδώσει την πόρτα και να είμαι σε φάση. Τι γίνεται, ρε παιδιά, κάπου νιώθω λίγο άδεια, κάτι δεν πάει καλά, κάτι δεν έχω που να βάλω το κλειδί μου, το κινητό μου κτλ. Οπότε πιστεύω ότι κατά 99,9% αυτή η γυναίκα που θα έχει την τσάντα της, προέκταση του χεριού της, θα γυρίσει πίσω. Δεν νομίζω ότι θα συνεχίσει δηλαδή να φύγει και να πει ότι εντάξει, μωρέ, δεν έγινε τίποτα, είμαι άνετη, θα φύγω έτσι χωρίς την τσάντα μου. Γιατί για να καταλάβετε, από το πόσο το έχω φιλοσοφήσει και το πόσο το έχω δουλέψει με τη Miss Polyplex, κάθε γυναίκα κουβαλάει ένα μικρό κόσμο μέσα στην τσάντα της. Είμαστε τόσες γυναίκες εδώ πέρα, αν ανοίξουμε την τσάντα της κάθε μια μας, πιστεύω ότι εκτός από τα κοινά, κλειδιά, κινητό και πορτοφόλι, ξέρω εγώ, κάρτες κτλ., θα βρούμε τα 1000 μύρια διαφορετικά. Και μεγαλόκοσμο, μη σου πω. Θα σας δώσω ένα απλό παράδειγμα. Η αδερφή μου, ας πούμε, έτσι στη Λάρισα που μένει τώρα μόνιμα, κουβαλάει, παιδιά, μέχρι και ομπρέλα στην τσάντα της επιμονή μου βάσεως. Χειμώνα, καλοκαίρι. Βρε Χριστιανή μου, της λέω, αν στην ομπρέλα έχει καλοκαιριάσει. Ναι, μου λέει η Λάρισα, δεν ξέρεις, μου λέει, δεν μένεις εσύ εδώ πέρα, μου λέει. Στη Λάρισα μπορεί να ξεσπάσει ξαφνικά, μου λέει, μια καταιγίδα, να έχουμε μετά ήλιο, μετά να ξανακάνει ζέστη, να ξανακάνει. Ναι, κυκλοφορεί, αλήθεια είναι με τα πόδια η δόλια. Οπότε δουλειά, σπίτι, έξω δουλειές κτλ. Κυκλοφορεί με τα πόδια, δεν οδηγεί, δεν έχει αυτοκίνητο. Οπότε θα κουβαλήσει μέχρι και την ομπρέλα της. Οκ, της λέω, αφού εσύ τη θες, πάρε την ομπρέλα σου. Οπότε θέλω να πω ότι μία τσάντα για μία γυναίκα είναι προέκταση του εαυτού της, είναι προέκταση του χεριού της, είναι ο κόσμος της, είναι αυτό που θα έχει το αξεσουάρ πάντοτε μαζί της και πρέπει να έχει για ορισμένες μας, ανάλογα και στη φάση του μήνα βρισκόμαστε πολλές φορές που εξυπηρετεί και κάποιες ανάγκες. Λοιπόν, άρα, εγώ αυτό που θέλω σήμερα να σας πω έτσι και να σας δώσω μερικά tips για το πόσο επιλέγουμε μία τσάντα βάσει κάποια κριτήρια, τα πιο σημαντικά κριτήρια, και πρώτα απ' όλα είναι ο σωματότυπος που έχει μία γυναίκα. Για να μην μακρηγορήσω πολύ, γιατί για να μιλάμε για τους σωματότυπους που είναι και 7 διαφορετικοί σωματότυποι, θα καθόμαστε εδώ και θα τα λέμε όλη τη νύχτα. Είναι έτσι επιτροχάδιν, το αχλάδι ή αλλιώς το τρίγωνο, το ανάποδο τρίγωνο, το μήλο που είναι έτσι πιο στρογγυλό, ο χάρακας, ο φαρδής χάρακας, η κλεψίδρα και η στρογγυλεμένη κλεψίδρα, μια κλεψίδρα λίγο με πιο πολλές καμπύλες. Όλες, όταν ντυνόμαστε και κάνουμε το styling μας, ο στόχος μας είναι να μας βλέπουν οι άλλοι και εμείς τον εαυτό μας φυσικά στον καθρέφτη σαν κλεψίδρες. Μόνικα Μπελούτσι, κλασική, δεν θα πω άλλη κουβέντα, άλλο όνομα, χαρακτηριστικό σώμα Μόνικα Μπελούτσι. Και στην ουσία έτσι πως θα κάνουμε το styling και θα ντυθούμε, η οπτική απάτη την οποία θέλουμε να δημιουργήσουμε στο σωματότυπο η κάθε μια μας θα είναι να προσομοιάσουμε το σωματότυπο της κλεψίδρας. Γιατί η καμπύλη είναι αυτή που χαρακτηρίζει τη γυναίκα, εκφράζει τη θηλυκότητά της και όχι μόνο, αλλά έτσι είναι συνδεδεμένο το γυναικείο σώμα με τις καμπύλες της και τη θηλυκότητα. Εγώ, όπως με βλέπετε, δεν ξέρω αν διακρίνετε εδώ, χάρακας, έτσι, ευθεία γραμμή, χάρακας. Τι έχω κάνει λοιπόν σήμερα και τι θέλω να κάνω εγώ με το σωματότυπό μου και πώς θα ντυθώ για να τον φτιάξω κλεψίδρα. Έχω επιλέξει αυτό την πάρα πολύ ωραία ολόσωμη φόρμα της Χρυσάνθης. Την έχω επιλέξει όμως εσκεμμένα γιατί μου κάνει μέση. Ο στόχος σε μένα σαν σωματότυπος χάρακα είναι να φτιάξω καμπύλη. Ή θα δώσω όγκο εδώ στους ώμους με κάτι φαρδί επάνω εδώ, με μανίκια, με βάτες σε σακάκι, με οτιδήποτε μου δίνει όγκο εδώ. Ή θα πρέπει να δώσω όγκο εδώ με μία φούστα ή να φόρμα σε γραμμή α, γενικά όγκο θέλω εδώ τριγύρω μου. Ή θα κόψω τη μέση, δηλαδή εδώ όπως της Χρυσάνθης, τη δημιουργία αυτή που μου έχει σφίξει με το λάστιχο τη μέση και μου αναδεικνύει την καμπύλη αυτή εδώ και να δώσει έτσι μια οπτική απάτη του ότι έχω ώμους και περιφέρεια. Για να έρθουμε όμως στην τσάντα, που είναι και το αντικείμενο της συζήτησης μας σήμερα, σαν χάρακα σωματότυπος, έχω την επιλογή να βάλω την τσάντα είτε πάνω είτε στο κάτω μέρος του σώματος είτε στο πάνω μέρος του σώματος. Δηλαδή, μπορώ να φορέσω μία τσάντα ώμου και να πιάσω μία τώρα τυχαία, ούτως ώστε, αν θα φορέσω εγώ την τσάντα εδώ, στον ώμο, θα πρέπει μετά να φροντίσω να δώσω έναν όγκο στο κάτω μέρος του σώματος. Όπως είπαμε, μία φούστα που θα έχει κάποια βολάν, ούτως ώστε να εξισορροπήσω το πάνω και το κάτω μέρος του σώματος. Αν όμως αποφασίσω να βάλω μία τσάντα χιαστή, έτσι, θα δώσω τον όγκο, όπως καταλαβαίνετε, θα τον σπρώξω προς τα κάτω. Άρα σημαίνει θα πρέπει να εξισορροπήσω το σώμα μου μετά με κάτι που θα έχει όγκο πάνω.
είμαι σε αυτή τη θέση τους ώστε να επιλέξω πάνω ή κάτω ανάλογα, γιατί δεν έχω όγκο στην ουσία πουθενά και είμαι έτσι μια ευθεία γραμμή. Τώρα, μια γυναίκα όμως η οποία έχει σχήμα, το σωματότυπός της μάλλον είναι αχλάδι, που σημαίνει ότι είναι τρίγωνο, στενή ώμη, στενή πλάτη, μικρό ισοστήθος, πιο φαρδιά όμως περιφέρεια, γι' αυτό λέμε ότι σχηματίζει αυτό το τρίγωνο. Τι πρέπει να κάνει? Πρέπει να δώσει όγκο στο πάνω μέρος. Άρα αυτή η γυναίκα ιδανικά δεν θα πρέπει να βάλει μια τσάντα χιαστή. Καλό είναι να επιλέξει να βάλει μια τσάντα που θα την κρατήσει εδώ στον ώμο, ώστε να τη δώσει, ή backpack που θα της δώσει τον όγκο στο πάνω μέρος του σώματός της. Γιατί αυτό πρέπει να κάνει, να αποφύγει να ενισχύσει τον όγκο που έχει εδώ κάτω στην περιφέρεια και στους γοφούς. Αντίθετα τώρα, το ανάποδο τρίγωνο σωματότυπος, που είναι έτσι, που έχει τον όγκο δηλαδή επάνω, έχει μεγάλες πλάτες, μεγάλους ίσως φαρδί ώμους, πιο χοντρά έτσι, πιο παχουλά μπράτσα, αλλά έχει λεπτή μέση και λεπτά πόδια. Θα πρέπει να βάλει μια τσάντα χιαστή, ούτως ώστε να δώσει όγκο εδώ κάτω και να μην ενισχύσει τον όγκο που έχει στο πάνω μέρος. Και πάει λέγοντας, δηλαδή έχετε αντιληφθεί λίγο πολύ ότι είπαμε, ο στόχος είναι να είμαστε κλεψίδρες και με αξεσουάρ, ρούχα, το τι θα βάλουμε, αυτός είναι και ο στόχος, να φτάσουμε στην καμπύλη αυτή που λέμε που κάνει το σώμα της κλεψίδρας. Άρα να θυμάστε ένα βασικό κριτήριο για να επιλέξετε μία τσάντα είναι το τι σωματότυπο έχει κάθε μία από εμάς. Δεύτερο κριτήριο, γιατί καλή είναι η σωματότυπη και ναι, οκ, αλλά η τσάντα έχει και την πρακτική της πλευρά πάντοτε, έτσι, μην γελιόμαστε, πρέπει μία τσάντα να μας εξυπηρετεί, να την κουβαλάμε και να μην μας κουβαλάει. Είναι, όπως είπα, προέκταση του χεριού μας. Δηλαδή, είμαι γυναίκα η οποία έχω παιδάκια, μαμά, 2, 4,5-5 χρονών, πρέπει να περπατάω και να τα κρατάω από το χέρι, να μην μου φύγει κανένα, να τα πατήσει κανένα αυτοκίνητο, να έχω και την τσάντα εδώ στον ώμο, να μου πέφτει και η τσάντα, να μου σπάει τα νεύρα και να είμαι μέσα στα νεύρα γενικότερα. Όχι, χιαστή, backpack, ανάλογα όπως είπα και με το σωματότυπο που έχουμε, τους όγκους μας κτλ. Επιλέγω την αντίστοιχη τσάντα που μου ταιριάζει και εξυπηρετεί τις ανάγκες της περίοδου εκείνης της χρονικής που βρίσκομαι στην φάση της ζωής μου. Είμαι γυναίκα, παράδειγμα, που δουλεύω. Ξεκινάω από το πρωί, πηγαίνω στο γραφείο μου, έχω εξωτερικά ραντεβού, ξαναγυρνάω στο γραφείο. Μπορεί να προκύψει ένα dinner το βράδυ. Δεν έχω γυρίσει καθόλου στο σπίτι μου όλη την ημέρα. Θέλω μια μεγάλη τσάντα, γιατί εκεί μέσα σίγουρα θα έχω ένα λάπτοπ, θα έχω το σημειωματάριό μου, θα έχω το στυλό μου, θα έχω τα γυαλιά μου, θα έχω τα χίλια μύρια μέσα σε αυτή την τσάντα. Άρα θέλω μια τσάντα μεγάλη που να εξυπηρετήσει τις ανάγκες της ημέρας και της νύχτας ενδεχομένως που θα διαρκέσει. Ένα τρίτο κριτήριο τώρα, πέρα από την πρακτικότητα της υπόθεσης και του σωματότυπου, είναι και το τι εικόνα μετά θέλω να φτιάξω και να χτίσω πάνω μου. Τι σημαίνει αυτό? Π.χ. κάθε εμφάνιση και το πώς είμαστε ντυμένες σήμερα όλες μας, δίνουμε κάποια μηνύματα αν μη τι άλλο. Άρα, η εικόνα που θέλω να χτίσω και να δώσω στον άλλον να καταλάβει το τι θέλω να του πω, π.χ. θέλω σήμερα να δείξω ότι είμαι αυστηρή. Έχω ένα σημαντικό meeting, είμαι δικηγόρος και η τσάντα που θα κουμπίσω πάνω στο τραπέζι όταν θα έχω μια διαπραγμάτευση θα παίξει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Δεν μπορώ να πάω με μια τσάντα η οποία θα είναι ροζ, θα είναι αυτές οι pillow bags, με μπρελόκ επάνω κρεμασμένα, με charms. Ναι, ήρθε και η δικηγόρος, τι ωραία, τι καλά, παιδιά, τέλεια, σήμερα θα πάει η δίκη και η υπόθεση. Θα επιλέξω μια τσάντα που θα έχει δομή, που θα έχει γωνίες, που θα είναι μπόξι, ορθογώνια, τετράγωνη, σκληρή υφή, για να βγάλουμε αυτή τη στιβαρότητα και σωστά και χρώματα που κινούνται στην παλέτα του πάγου, ή μαύρο, γκρι, καφέ, μπλε, ψυχρά, ναι, σωστά, πολύ σωστά. Ακριβώς. Άρα το τι εικόνα, γιατί η εικόνα μας, αν μη τι άλλο, εκφράζει κάποια μηνύματα προς τους άλλους που μας βλέπουνε. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό να το λαμβάνουμε υπόψη μας όταν ντυνόμαστε και φτιάχνουμε την εμφάνισή μας. Τέταρτο και τελευταίο κριτήριο είναι το budget που διαθέτουμε. Ας μην γελιόμαστε, εννοείται ότι μια γυναίκα για να αγοράσει μια τσάντα, η κάθε μια μας ξέρει το budget που διαθέτει, τους οικονομικούς πόρους που έχει για να επενδύσει σε μια τσάντα. Εγώ αυτό που θέλω να κρατήσετε από τη σημερινή κουβέντα που κάνουμε και τη συζήτηση και αυτά που σας λέω είναι το εξής. Ότι όσα χρήματα κι αν δώσουμε σε μία τσάντα, θα πρέπει να έχετε στο μυαλό σας ότι η τσάντα θα πρέπει πάντα να δείχνει το ακριβότερο κομμάτι της εικόνας μας. Γνωρίζω γυναίκες οι οποίες ντύνονται οικονομικά. Δεν θέλω να ονομάσω μπράντες και αλυσίδες, γνωρίζετε όλοι σε τι αναφέρομαι. Πολύ καλά κάνουν όποιος θέλει και εκεί θέλει να κινείται. Θα βάλει μία τσάντα η οποία θα είναι καλοφτιαγμένη
ακριβή, θα δείχνει έτσι όπως πρέπει να δείχνει και αμέσως αυτή την εικόνα θα τη φτάσει 15 επίπεδα παραπάνω από ό,τι είναι το ρούχο που φοράει. Μόνο και μόνο επειδή φόρεσε μία τσάντα και να σημειώσω εδώ ότι παίζει πολύ σημαντικό ρόλο φυσικά και το παπούτσι, έτσι. Μην το ξεχνάμε. Γνωρίζω βέβαια γυναίκες από την άλλη πλευρά που μπορεί να ντυθούν με Dior από πάνω μέχρι κάτω, Chanel και δεν ξέρω εγώ τι ονομάστε, high street fashion κτλ. Που θα βάλουν μία τσάντα, δεν θα επενδύσουν στην τσάντα, θα κάνει 20 ευρώ, 40, 30 ευρώ η τσάντα, δεν ξέρω και εγώ τι, θα είναι κακοφτιαγμένη. Και θα λες ότι ρε παιδί μου, κάτι φταίει σε αυτή τη γυναίκα, κάτι δεν πάει καλά, δεν μπορεί δηλαδή να φοράει τόσο ωραίο ρούχο, κάτι η εικόνα της δεν μου ταιριάζει και να το διαλύσει όλο το outfit, ας πούμε, και την εικόνα της προς τους άλλους. Οπότε, έτσι μία συμβουλή από εμένα και όχι μόνο από εμένα και από γενικότερα δηλαδή ό,τι διαβάζουμε από το styling κτλ. Γιατί προφανώς σαν σχεδιάστρια κτλ. Που έχω μελετήσει, λένε ότι αν αξίζει να επενδύσεις κάπου, καλό είναι να επενδύσεις σε 4 στοιχεία που έχουν να κάνουν με τα ρούχα και τα αξεσουάρ. Πρώτον, η τσάντα, τα παπούτσια, τα πανοφόρια και τα αξεσουάρ, βλέπε κοσμήματα, βλέπε φουλάρια, βλέπε καρφίτσες κτλ. Είναι τα στοιχεία τα οποία αξίζει να επενδύσει κάποιος γιατί θα μείνουν και πάρα πολλά χρόνια, δεν έχει τσάντα μέγεθος, τώρα πάχυνα, τώρα στρογγύλεψα, δεν θα μπω στην τσάντα, δεν θα βγω από την τσάντα, δεν μπαίνουμε στην τσάντα, την τσάντα την φοράμε. Και αυτό το λέω γιατί, αν παράδειγμα εγώ που είμαι χάρακας, ας πούμε, τώρα που λέγαμε για τους σωματότυπους πριν, αν πάρω κιλά, δεν θα γίνω τρίγωνο. Συνήθως οι γυναίκες τα παίρνουμε φαρδένουν, δηλαδή θα γίνω σφαρδής χάρακας. Άρα ο σωματότυπος μου θα παραμείνει σωματότυπος κατά βάση αυτός που είχα και πριν, εκτός και αν μου συμβεί τώρα κάτι, τι να πω, τραγικό που θα μου αλλάξει όλη την... Ναι, ή και διαφορετικά, σωστά. Απλά κλείνοντας, δεν θα σας κουράσω άλλο, να θυμάστε ότι η τσάντα υπογράφει στην ουσία την εμφάνισή μας. Μαζί με το παπούτσι, όπως είπα πριν, είναι εκείνη η οποία θα σφραγίσει την εικόνα και το τι μήνυμα θα περάσουμε στον άλλον όταν θα μας δει κάποιος ή θα βρεθούμε σε μια συναναστροφή με κάποιους άλλους ανθρώπους. Αυτά από εμένα. Ευχαριστώ πολύ και χαίρομαι πολύ που με ακούσατε.